Γεια σας! Έχω έρθει σήμερα εδώ για να μιλήσουμε για την πολύ δημοφιλή θεραπεία ExoStem PDRN. Ξέρω πάρα πολύ καλά ότι την αγαπάτε αυτή τη θεραπεία και θέλω να μου μιλήσετε λοιπόν για το πώς λειτουργούν τα ExoStem PDRN και φυσικά για την επούλωση των ουλών, γιατί έχω μάθει ότι λειτουργούν και γι' αυτό. Τα ExoStem PDRN της Ζαρτό είναι μικρές βιολογικές σφαίρες που προέρχονται από το ελβετικό φυτό Edelweiss. Χρησιμοποιήθηκαν στην ιατρική πρώτα για διαδικασίες επούλωσης και στη συνέχεια περάσαμε και στο κομμάτι της αισθητικής ιατρικής, αφού ανανεώνουν το δέρμα, προάγουν την ανάπλαση και την αγκιογένεση. Έτσι έχουν πάρα πολλές εφαρμογές στο κομμάτι της αισθητικής ιατρικής. Πείτε μου λίγο πόσο γρήγορα φαίνονται τα αποτελέσματα της θεραπείας. Τα αποτελέσματα των θεραπείων είναι άμεσα ορατά από την πρώτη κιόλας συνεδρία. Ωστόσο, για να έχουμε ένα ολοκληρωμένο αποτέλεσμα, είναι καλό να γίνονται τουλάχιστον 3 με 5 συνεδρίες, η μία να απέχει από την άλλη 10 με 15 μέρες. Μετά από τις 5 συνεδρίες έχουμε ένα ολοκληρωμένο αποτέλεσμα, το οποίο κρατάει τουλάχιστον 6 με 12 μήνες. Μιλήστε μου λίγο για το πώς εφαρμόζουμε τη θεραπεία αυτή και αν είναι και λίγο επώδυνη. Η θεραπεία με ExoStem PDRN είναι ουσιαστικά ανώδυνη. Χρησιμοποιείται αναισθητική κρέμα και στη συνέχεια εφαρμόζεται με microneedling ή με ραδιοσυχνότητες. Ο ασθενής δεν νιώθει καμία σχεδόν ενόχληση, γι' αυτό είναι και μια θεραπεία που γίνεται εύκολα και στο break μεταξύ της δουλειάς. Επειδή αυτή η θεραπεία είναι, όπως είπαμε, πάρα πολύ διαδεδομένη, έχω μάθει ότι χρησιμοποιείται και σε άλλα σημεία του σώματος. Θέλετε να μας μιλήσετε λίγο γι' αυτό? Οι περιοχές στις οποίες μπορεί να εφαρμοστεί η θεραπεία με ExoStem PDRN είναι οι κλασικές περιοχές πρόσωπο, λαιμός, ντεκολτέ και επιπλέον όλες οι περιοχές του σώματος που έχουν ανάγκη. Μπράτσα, προσαγωγή, το εσωτερικό των μυρών, η περιοχή πάνω από τα γόνατα, η περιοχή της κοιλιάς. Αυτό που μου λέτε πραγματικά είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και θέλω να σας ρωτήσω και εσείς ως ιατρός τη γνώμη σας για το πόσο σημαντικό είναι η ασφάλεια και η αποτελεσματικότητα των προϊόντων που επιλέγουμε. Η ασφάλεια των παρεχόμενων θεραπείων είναι η πρώτη μας προτεραιότητα. Γι' αυτό και επιλέγουμε την εταιρεία Ζαρτό. Είναι μια εταιρεία η οποία εφαρμόζει διεθνή πρωτόκολλα στις μελέτες της, έδρα την Ελβετία, οπότε ως γιατρός νιώθεις εξασφαλισμένος και σίγουρος για να παρέχεις τις θεραπείες στους ασθενείς σου. Δώστε μου 2-3 τιψάκια για το πώς μπορούμε να επισφραγίσουμε το αποτέλεσμα αυτής της θεραπείας. Άσο μου, για να συντηρήσεις και να επισφραγίσεις το αποτέλεσμα της θεραπείας μας, μπορείς να δουλέψεις και στο σπίτι. Έχει λίγο homework. Οπότε χρησιμοποιούμε την αναπλαστική κρέμα της Ζαρτό, τη Regenerating Day ή Night Cream, αλλά και τη Stem Cells Cream που ουσιαστικά περιέχει και αυτή ExoStems μέσα από το ελβετικό φυτό Edelweiss. Τη χρησιμοποιούμε τα πρώτα 2-24 ώρα αρκετές φορές την ημέρα και στη συνέχεια κάθε βράδυ. Τώρα που έρχεται καλοκαίρι, θέλω να μου πείτε, υπάρχει κάποια συγκεκριμένη περίοδος που μπορούμε να το κάνουμε αυτή τη θεραπεία ή γενικά μπορούμε και να την αρχίσουμε τώρα? Η θεραπεία με ExoStem PDRN μπορεί να εφαρμόζεται καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου. Μάλιστα, εν ώψη καλοκαιριού, πρόκειται για μία περίοδο κατά την οποία ενδείκνυται η εφαρμογή της, γιατί λόγω της ισχυρής επουλωτικής και αντιοξειδωτικής δράσης των ExoStems έχουμε ισχυρή προστασία απέναντι στην ηλιακή και περιόδια ακτινοβολία.